Γεωργιάδης Νικόλου στο Δημητρή Μαθηνά. Περάστε. Καλημέρα, Χρήστε. Καλημέρα, γιατρέ. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Θα γίνετε γονείς. Ορίστε τα αποτελέσματα. Πώς είπατε? Είστε έγκυρες στην Δημητρίου. Χριστέ μου. Τι θα κάνουμε? Είμαστε φοιτητές. Βλέπετε, γιατρέ, δεν είμαστε παντρεμένοι. Η εγκυμοσύνη απλά μας προέκυψε. Στην περίπτωσή σας υπάρχουν δύο λύσεις. Η πρώτη, να σταματήσει η εγκυμοσύνη, και η δεύτερη, να συνεχιστεί κανονικά η εγγύηση και να έχετε το πρώτο σας παιδί. Η απόφαση είναι δική σας. Ορίστε νου σου. Τι θα κάνουμε, Ρενικό, τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω. Πρώτη φορά στη ζωή μου είμαι τόσο μπερδεμένος. Δηλαδή, εγώ πρέπει να αποφασίσω μόνη μου? Δεν είπα κάτι τέτοιο, απλά σκέφτομαι. Από τη μία είναι ανήθικο να σκοτώσουμε ένα πλασματάκι λόγω της δικής μας απερισκεψίας, αλλά από την άλλη σκέφτομαι όλες τις ευθείες που θα πρέπει να αναλάβουμε άμα το κρατήσουμε και πώς θα αλλάξει η ζωή μας. Και σας στείλω. Αχ, Ρενικό, και εγώ αυτά σκέφτομαι. Πώς θα το πω στους γονείς μου? Θα θυμώσουν πάρα πολύ μαζί μου και με την ευπολαιότητά μου. Αλλά απ' την άλλη, είναι μεγάλη και αμαρτία η έκρηξη. Εμένα οι γονείς μου θα με αναγκάσουν να συνεχίσω τις σπουδές μου, είτε με τη θέλησή μου είτε όχι. Και βέβαια αυτό είναι κάτι αδύνατο, άμα αναλάβουμε να το κρατήσουμε το παιδί, γιατί θα πρέπει να βρούμε μια δουλειά, αλλιώς πώς θα ζήσουμε. Και εγώ πρέπει να παρατήσω και τη δική μου σχολή. Μόλις αρχίσει να μου σηκώνουν η κοιλιά μου, όλοι θα αρχίσουν να με κοροϊδεύουν. Και οι καθηγητές και οι συμφοιτητές και όλοι. Όλα θα αλλάξουν. Μόλις είχα τελειώσει το σχολείο, ονειρευόμουν να τελειώσω τη σχολή μου, να κάνω ένα μεταπτυχιακό στο ποινικό δίκαιο και αργότερα ίσως ανοίξω και το δικό μου δικηγορικό γραφείο. Τώρα δεν υπάρχει παρά μικρή πιθανότητα να συμβεί κάτι τέτοιο. Όλα μου τα όνειρα γκρεμίστηκαν μέσα σε λίγα λεπτά. Θα είναι δύσκολα στην αρχή, αλλά θα τα καταφέρουμε. Ναι. Με τη βοήθεια του Θεού θα τα καταφέρουμε. Λοιπόν, ξέρουμε την απόφαση που πρέπει να πάρουμε έτσι. Ναι. Νομίζω ότι πρέπει να το κρατήσουμε. Ωραία. Σήμερα κιόλας θα πάρω τηλέφωνο τους γονείς μου, να τους τα ανακοινώσω και να τους ζητήσω και οικονομική βοήθεια. Και εγώ αυτό πρέπει να κάνω.